πιω το ποτό μου πρώτα. Το πίνεις αργότερα. Μη φοβάσαι, αγόρι μου. Δεν θα σε πειράξει κανείς.
Άγριος φόνος έγινε σήμερα τα ξημερώματα σε μπάρ της οδού Φωκίωνος Νέγρη. Η αστυνομία πιστεύει πως πρόκειται για ξεκαθάρισμα λογαριασμών ανάμεσα σε ανθρώπους του υποκόσμου. Το θύμα έχει απασχολήσει και παλιότερα τη δίωξη ναρκωτικών. Ανάμεσα στα σκοτεινά κυκλώματα του εμπορίου ναρκωτικών, η αστυνομία πιστεύει πως πρέπει να αναζητηθεί ο δράστης του χθεσινού εγκλήματος. Πληροφορίες που δεν μπορέσαμε να διασταυρώσουμε αναφέρουν πως η αστυνομία αναζητά ένα αυτόπτη μάρτυρα, ο οποίος τηλεφώνησε στην αστυνομία λίγα λεπτά μετά το φόνο και έδωσε μια περιγραφή του δολοφόνου. Τηλεφώνησε στην αστυνομία λίγα λεπτά μετά το φόνο και έδωσε μια περιγραφή του δολοφόνου. Εγώ τον βρίσκω πολύ συμπαθητικό τον ήρωα. Και το όνομά του μου αρέσει, Τιβέριος. Ακούγεται ωραία, θυμίζει τον Τιβέριο Γάπ. Έλα τώρα, ρε Κώστα, ποιος θυμάζει τους Ρωμαίους. Αφού είσαι εκεί διαστημικός υπότης Τιβέριος, γιατί το Ορλάντος που είχατε βάλει στο προηγούμενο κόμιξ ήταν καλύτερο. Και τι δεν σάζει το Ορλάντος, εμένα μου φέρνει ένα τριχύλα. Εμένα μου θυμίζει κάποιον σαν να διαφημίζει παλατάκια τσίπς. Ο χοντρούλης Ορλάντος κατεβρώθηκε τρία σακουλάκια τσίπς. Εντάξει ρε Κώστα, ας πούμε ότι περνάει η ιστορία σου. Ας πούμε ακόμα ότι περνάει και το όνομα. Με τη γραμμή όμως τι θα γίνει ρε. Γίνεται διαστημικός υπότης Κοντροστούπης. Και ο Μέγας Ναπολέων ήταν 1,50 και με σκαρτίνι. Δεν μου λες, τι θες. Καμία προκαταβολή θα πέσει. Θα το ψηλώσεις τον επότη. Με την απαγία που έχω τι να κάνω. Και μπασκεμπολίστα θα το βγάλω. Εντάξει, ένα 15 θα είναι κάτω 20 να και στο κιλό, μην μπερδευόμαστε. Καλά. Τι τραβάμε. Να καθορίζουν οι εκδότες μας το ύψος των ηρώων μας. Είπες τίποτα? Όχι, τρελός είσαι. Φέρ' το 20 να τελειώνουμε. Ναι, μου δίνετε τη Βάσο παρακαλώ. Ξέρετε τι ώρα θα γυρίσει? Καλά, εντάξει. Εντάξει, θα τη δω το βράδυ, ευχαριστώ.
παιδί μου, φοβήθηκα ότι δεν πήρες το μήνυμα. Εσύ όσο πας και ομορφαίνεις, το ξέρεις. Δηλαδή τι νόμιζες, ότι επειδή μας άφησε τον κόμενο θα μαραζώναμε? Μη διαστρεβλώνεις τα πράγματα, δεν σ' άφησα. Χωρίσαμε. Μάλιστα, χωρίσαμε. Έλα, πάρε ένα ποτό και πάμε να κάτσουμε στο τραπέζι να τα πούμε. Γιώργο, πιάσε ένα δυνατό. Άλλη την εμένα σε εσύ. Δεν περνάει με τίποτα. Σε ψάχνει ένα πρόσωπο. Τι πρόσωπο? Έχεις τίποτα πάνω εδώ στην αστυνομία? Όχι, γιατί? Μάλλον μπάτσος είναι. Είπε τίποτα? Θα περάσει. Έχεις τίποτα μπλεξίματα? Όχι. Έλα, πάμε να καθίσουμε και θα τα πούμε με την ησυχία μας. Δεν μπορώ να σου πω. Η αστυνομία δεν αποκαλύπτει τους πληροφοριοδότες της. Ναι. Και τι θέλετε? Είδες το φόνο? Ποιο φόνο? Το φόνο που έγινε χθες το βράδυ. Όχι, όχι, εγώ δεν είδα τίποτε. Εγώ απλώς έφυγα από τον μπαρ και πήγα στο σπίτι μου. Ο δρόμος όμως για το σπίτι σου περνάει ακριβώς από το σημείο που έγινε ο φόνος. Πώς το ξέρεις? Το ψάξα. Βρήκα και άλλα πράγματα για σένα. Φοβάσαι? Γιατί να φοβάμαι? Εγώ δεν έχω πειράξει κανένα. Τότε γιατί μας τηλεφώνησες και έδωσες την περιγραφή του δολοφόνου? Δεν τηλεφώνησα εγώ. Ποιος τηλεφώνησε? Δεν ξέρω, ίσως είδε κι άλλο στο φόνο. Άρα, τον είδες στο φόνο. Όχι, δεν είδα τίποτα. Ήτανε βράδυ, απλώς μόνο δυο σκιές είδα. Έπειτα με κυνήγησε ένα αυτοκίνητο. Τι αυτοκίνητο? Δεν ξέρω, δεν πρόσεξα, ήμουν ταραγμένος. Γιατί δεν θέλεις να μιλήσεις? Δεν θέλω μπλεξίματα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πορωμένοι. Αν μάθουν πως ξέρω θα με φάνε. Μόνο εμείς μπορούμε να σε προστατεύσουμε. Έλα να καταθέσεις. Ας μου λείπει το βύσιμο. Θα σε αφήσω λίγο χρόνο να το σκεφτείς. Αν αλλάξει γνώμη, μετά στην αστυνομία, θα επικοινωνήσω εγώ μαζί σου. Γιατί δεν πάω στην αστυνομία? Αυτή η υπόθεση είναι πολύ σκοτεινή. Δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Τώρα μάλιστα. Αφού εσύ δεν εμπιστεύεσαι, καταλαβαίνω τι γίνεται. Θυμάσαι το όνομά μου? Αποστόλου. Γιώργος Αποστόλου. Μπράβο. Και μην ξεχνάς ότι μόνο εμείς μπορούμε να σε προστατεύσουμε. Γεια. Γεια. Τι σε ήθελε? Μάρτυρα σε μια υπόθεση.
Ψάχνει για κορόιδο. Αστυνομία, άμα τους θέλεις, 830. Ναι. Σκέφτηκες αυτό που σου είπα? Καλά, δεν τρέπεστε, μου κάνετε το σπίτι άνω κάτω. Ψάξανε το σπίτι σου. Τώρα πλάκα μου κάνεις, είναι σαν να πέρασε τυφώνας. Θα σε έχουν εντοπίσει, φαίνεται. Ποιοι? Εσύ ξέρεις. Αν ξανάρθω το βράδυ, τι να κάνω? Κλείδωσε καλά και μην ανησυχείς. Από το πρωί οι άνθρωποι μου θα σε πάρουν και θα σε φέρουν στην ασφάλεια. Τι σκέφτεσαι? Τι να σκέφτομαι, φοβάμαι. Βοήθησέ μας να τους εντοπίσουμε, να ησυχάσεις. Καταθέσεις. Θα καταθέσω. Μπράβο. Μαρίνα, όποιος δεν ζήσει, πιστεύω σε λέω εντάξει. Γεια. Ευτυχώς που σε πρόλαβα. Βιάζομαι, θα με περιμένεις, Ναι, φυσικά και θα σε περιμένω. Θέλω άλλωστε να μιλήσω στον μπαμπά σου. Τι έχεις να πεις στον μπαμπά? Μα νομίζω το θέμα των προσκλήσεων δεν έχει ρυθμιστεί ακόμα. Πάντως το πιο σωστό νομίζω ότι θα ήταν 50% εσείς και 50% εμείς. Ποιοι εσείς και εμείς εννοείς? Το σόι σου και το σόι μου. Ξέρεις, από τη δική μας την πλευρά υπάρχουν αρκετές υποχρεώσεις. Ξέρεις τι λέω, Θεόφιλε. Να ραβωνιαστούμε έτσι κρυφά για να αποφύγουμε όλες αυτές τις φασαρίες, Ωραία θα ήταν, αλλά το έχουμε ανακοινώσει τώρα σε όλους. Όλοι οι γνωστοί και οι συγγενείς θα περιμένουν προσκλήσεις. Πολύ ωραία. Κανονίσατε εσύ με τον μπαμπά, εγώ συμφωνώ σε όλα προκαταβολικά. Σε αφήνω τώρα, θα με περιμένεις, Ναι. Σε 5 λεπτά να είσαι κάτω. Σε περιμένουμε. Εντάξει. Ναι. Τηλέφωνο μπορώ να κάνω? Ναι, παρακαλώ το τηλέφωνο της Γενικής Ασφάλειας. Θέλω να μιλήσω με τον αστυνόμο Αποστόλου. Ναι, περιμένω. Ναι, μισό λεπτό. Έχετε ένα στυλό? Δεν έχει εδώ τίποτα. Ευχαριστώ. Ναι, σας ακούω. 82. 8, ναι, ευχαριστώ. Άλλο ένα θα κάνω, Ναι, παρακαλώ τον υπαστηνόμο Αποστόλου ήθελα. Είναι ανάγκη. Ναι. Πώς είπατε το όνομά του?
Αποστόλου. Αποστόλου, είναι μεγάλη ανάγκη. Σας παρακαλώ λίγο γρήγορα. Δεν υπάρχει κανένας υποαστυνόμος με το όνομα Αποστόλου. Ευχαριστώ. Ξεφύγαμε. Γιατί μας κυνηγούσε κανείς? Τώρα πλάκα μου κάνεις, γιατί λες έγινε όλη αυτή η φασαρία? Πού θες να ξέρω, εγώ το μόνο που ξέρω είναι πως τα καλά καθούμενα πήρε σε μένα και το αυτοκίνητό μου. Λες να έγινε για τα ωραία σου μάτια? Για τα ωραία μου μάτια όχι, αλλά για τα ωραία μου λεφτά πολύ πιθανόν. Έχεις λεφτά? Εσύ τι λες? Ξέρω κι εγώ, φαίνεσαι ματσωμένη. Δεν το ήξερες, Και πού θες να το ξέρω? Τότε γιατί με απήγαγες? Το αυτοκίνητό σου ήθελα να γλιτώσω, το καταλαβαίνεις? Από τους κακούς που ήθελαν να σε σκοτώσουν. Δεν τους είδες, όχι βέβαια. Βέβαια, εσύ είσαι απασχολημένη με το να βαράς εμένα. Και τι θέλεις να κάνω? Να σου πω, ορίστε κύριε Παγωγιά, να τα μάξι μου και να σας κάνει και πάρτε και εμένα. Ξέρεις τι κατάλαβα εγώ? Όλοι εσείς οι ματσωμένοι κοιτάζετε μόνο το τρομάρι σας. Ναι, ωραία να μου κάνεις και κριτική από πάνω. Βέβαια. Ένας άνθρωπος κινδυνεύει. Τον κυνηγάνε να τον σκοτώσουν και αντί να τον βοηθήσει, κάνεις τα πάντα να τον πιάσουν. Δηλαδή, απορώ κι εγώ με ποιον είσαι. Πολύ ωραίος είσαι, παιδάκι με, εσύ τι να σου πω. Κάνεις ό,τι κάνεις και στο τέλος θα με βγάλεις και κατηγορούμενη δηλαδή από πάνω, Αλλά έτσι σας όλοι ματσωμένοι, ρηχοί και επιφανειακοί, χωρίς αισθήματα. Ναι, ενώ εσείς οι φτωχοί έχετε αισθήματα, έτσι. Νίκος Ξανθόπουλος, Μάρθα Βούρτση. Φτωχός αλλά αισθηματίας. Άσε, το έχουμε ξαναδεί το έργο. Σ' ανακάλυψε. Προχώρα. Μη στέκεσαι στην πόρτα, προχώρα. Άφησε με, σε παρακαλώ να φύγω. Αποκλείεται, αυτοί έχουν πάρει τον αριθμό του αυτοκινήτου. Τώρα ξέρεις σε ποιον ανήκει. Έλα Μη μέσα. μ' αγγίζεις, σου λέω. Μη φωνάζεις. Μη φωνάζεις, καταλαβαίνεις. Άφησε με να φύγω και στο ορκίσωμα ότι θα σου δώσουν λίγα χρήματα. Είσαι βλαμμένη. Ναι, εντάξει, είμαι βλαμμένη. Αλλά πρέπει να φύγω όμως. Αύριο γίνονται οι αραβώνες μου, πρέπει να είμαι στην Αθήνα. Καλά λέω πως είσαι βλαμμένη. Εδώ κινδυνεύει η ζωή σου και εσύ μου μιλάς για αραβώνες. Σκέφτεσαι να με σκοτώσεις. Αλλά είσαι τελείως τζαζ.
Δεν έχεις καταλάβει καθόλου τι έχει γίνει μέχρι τώρα? Ναι, με πήγαγες για να ζητήσεις λίτρα. Λοιπόν, άκου, για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Πριν 2 μέρες είδα ένα φόνο. Με είδεμος και δολοφόνος. Κάποιος τηλεφώνησε στην αστυνομία και έδωσε την περιγραφή του. Από τότε με κυνηγάνε γιατί νομίζω ότι την έδωσα εγώ. Τώρα που με είδανε μαζί σου θα υποθέσουν ότι τα ξέρεις κι εσύ όλα. Άρα κινδυνεύεις κι εσύ, κατάλαβες. Γι' αυτό πρέπει να πάμε στο σπίτι να μείνουμε 1-2 μέρες μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Ωραία. Άντε, για 2-3 μέρες μέχρι να πάρεις τα χρήματα δεν κινδυνεύω, εντάξει. Μπράβο, τσακάλι. Άντε, προχώρα να δούμε πώς θα βολευτούμε τώρα. Αχ, να σου πω, να βολευτώ εγώ στο αυτοκίνητο, εσύ έχεις τα κλειδιά ούτως ή άλλως. Προχώρα, ήρθα. Θα δείξω. Εδώ θα κοιμηθούμε. Ναι, γιατί δεν σ' άρεσε. Διψάω. Από εκείνη η κουζίνα. Ποτήρια δεν έχει. Πιες με τη χούφτα σου. Τι έγινε, τι τρέχει. Να κρύβει μέσα στο τουλάκι κάτω τον ανοχητή. Ποιος? Μια κατσαρίδα μισό μέτρο με τα γυμπλεύει μέσα από πόδια μου. Είσαι σίγουρη ότι ήταν κατσαρίδα? Αφού τη δίνω με τα μάτια μου σου λέω. Έλα, πρώτη φορά είναι τέτοια κατσαρίδα. Έτσι όπως φώναξε νόμιζα ότι ήταν κροκόδιλος. Ναι, τώρα μας κάνει και πνεύμα ο κύριος. Έλα, σκότωσε την ηρεμήσουν τα Και τώρα ο Μέγας Τιβέριος, ο υπότης του διαστήματος, θα επιτεθεί στο βασίλειο των κατσαρίδων. Τι βλέπεις? Όχι, αλλά όπου να είναι πρέπει να βγει από τον περίπατό της. Έρχομαι πάνω! Σώπα, μικρά. Να το μέσα είναι. Ορίστε, αυτό ήταν. Χάσε με να φύγω, σε παρακαλώ, δεν μπορώ, άφησε με να φύγω. Με πιάνεις! Φωνάζεις. Πώς κάνεις έτσι για ένα ποντικάκι? Ποντικάκι, ποντικάρα ήταν. Χάσε με να φύγω, σε παρακαλώ, ποντίκια, κατσαρίδες, σε λίγο θα εμφανιστούν και ράχνες. Έχεις δίκιο. Τι θα κάνεις? Θα κατέβω κάτω στο χωριό να πάρω κανένα ποντικό φάρμακο. Κι εγώ τι θα κάνω? Θα περιμένεις εδώ. Σε τρελός, δεν καθόμαι το λεπτό εδώ μέσα μόνη μου. Θα καθίσεις, θα σε κλειδώσω μέσα και θα καθίσεις. Κι εγώ σου λέω ότι θα το σκάσω. Θα το σκάσεις, Ναι. Πρέπει να τηλεφωνήσω στον πατέρα μου. Μπορεί να ανησυχήσει έτσι όπως εξαφανίστηκα. Λες? Και έπειτα μπορεί να ειδοποιήσει και την αστυνομία. Έχεις δίκιο, αυτό δεν το σκέφτηκα. Λοιπόν, αν προσπαθείς να μου τη φέρεις, θα την πληρώσεις άσχημα. Εντάξει? Εντάξει. Εξηγηθήκαμε? Εξηγηθήκαμε.
Παρακαλώ, Δεσποινής. Βγάλτε 5 αντίγραφα από αυτό. Εντάξει. Ορίστε. Κύριε Γεωργιάδη, για εσάς είναι. Μα εμένα δεν μπορούν να με πάρουν μέσα στο γραφείο. Μα επιτέλους. Ποιος είναι? Ναι, Φλόρα, εσύ είσαι κοριτσάκι μου. Μα εσύ είπες ότι θα λείψεις 5 λεπτά. Μα, πού είσαι? Κάπου έξω από την Αθήνα. Δεν μπορούσα, μπαμπά. Όχι, όχι, μια χαρά είμαι. Μήπως πρέπει να ειδοποιήσεις την αστυνομία? Τη μαμά να μην την ειδοποιήσεις, όχι. Μα, ποια μαμά, ρε παιδάκι μου, μην... Δεν μπορείς να μιλήσεις ελεύθερα? Ναι. Ναι. Σε 2-3 μέρες θα γυρίσω. Θα σε πάρω αύριο να σου πω. Άσε να δω πρώτα τι καιρό θα κάνει. Εντάξει, σε φιλώ. Δεν του είπες τι καιρό θα κάνει? Θα Είπα. δω αύριο. Έτσι θα το είπες τώρα προηγουμένως, τι είπες? Εγώ είπα να δω αύριο τι καιρό θα κάνει. Δεν μου λες τι είσαι της μετεωρολογικής? Δεν μου λες, πάμε να ψωνίσουμε. Τι σε ρώτησε, πες μου. Έλα, πάμε να ψωνίσουμε. Πες μου τι σε ρώτησε. Αν πρέπει να ειδοποιήσεις την αστυνομία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα πάω στην κουζίνα που είναι ο κύριος όγκος του εχθρού και εσύ κάτσε εδώ πάρε. Εντάξει. Εκεί δεν έχει κατσαρίδες. Γιατί γελάς? Αν έβλεπες τη φάτσα σου και εσύ τα γελάγες. Πήγαινε μέσα να πληθείς και πάμε μια βόλτα μέχρι να ξεμυρίσει εδώ. Άστο σήμερα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Και αν καλύτερο μέρος δεν μπορείς να βρεις. Ήταν το μόνο μέρος που σκέφτηκα. Απορώ τι του βρήκες. Είναι το πατρικό μου, εδώ μεγάλωσα. Πόσα χρόνια έχουν να μείνουν εδώ πέρα άνθρωποι? 12. 12. Πάμε μια βόλτα έξω μέχρι να ξεμυρίσει. Όταν μιλάς για το σπίτι να τριχιάζω.
Φοβάσαι μη σε διαρρήξουνε. Δεν θα ήθελα να γυρίσουμε και να μας περιμένει κάποιος μέσα. Ωραία είναι στο τζάκι. Μόνο που δουλεύω στην πλάτη. Ποιος λέω εγώ? Δεν μου λες, σκέφτεσαι να με μεθύσεις? Κάνει κρύο το βράδυ και δεν έχουμε αρκετές κουβέρτες. Ωραία είναι. Πού το βλέπεις το ωραίο? Είμαι λίγο ζαλισμένη. Κατά πάλες συνθήκες καλά θα ήταν. Και τώρα δεν είναι άσχημη. Είμαι ζαλισμένη. Έχω απέναντί μου τον όμορφο παπαγέα μου. Δεν ξέρω βέβαια τι κρύβει στο βρώμικο μυαλό του για τη νύχτα. Ωραία είναι. Δεν σου τυχαίνουν κάθε μέρα τέτοιες στιγμές? Εγώ δεν έχω βρώμικο μυαλό. Α, μην μου το χαλάς τώρα. Έχεις πολύ βρώμικο μυαλό και σχεδιάζεις πράγματα που τρέπομαι να τα πω. Το μόνο που σκέφτομαι είναι πώς θα βγάλουμε τη νύχτα. Στα μυθιστορήματα η απαγωγή είναι δυνατή, αδίστακτη, αλλά στο βάθος ρομαντική. Εγώ όμως δεν είμαι ούτε απαγωγέας, ούτε δυνατός, ούτε αδίστακτος και στο βάθος μου πολύ φοβισμένος. Δεν μου λες, Κώστα, τώρα μεταξύ μας στα αλήθεια σε κυνηγάνε? Τώρα πλάκα μου κάνεις. Έτσι και με πιάσουνε με καθαρίσανε. Δηλαδή, εγώ βρέθηκα τυχαία στο δρόμο και σε γλίτωσα. Κάπως έτσι. Και δεν μου είπες ούτε ένα ευχαριστώ, Πρόλαβα. Εσύ, παιδί μου, πήγες να με σκοτώσεις. Τι θέλεις να κάνω? Με βούτυξε τα καλά καθούμενα και από εδώ πάνε κι άλλοι. Και είχα και ραντεβού με το καημένο του Θεόφιλου. Ποιος είναι αυτό? Παρεμβανιαστικός μου. Θα ανησυχεί τώρα, Ναι, δεν του αρέσει να το στείλουν στα ραντεβού. Τι έπαθες? Σκέφτομαι το Θεόφιλο. Θα έχει πεθάνει από την αγωνία τώρα, τι θα κάνει με τις προσκλήσεις. Είναι πολύ τυπικός. Αγαπάει πολύ τα νύχια του. Τα πια? Τα νύχια του. Τα περιποιεί, τα παιδάκι μου, τα φροντίζει σαν μανεκέν. Ζαλίστηκα πολύ και δεν ξέρω τι λέω, Νομίζω είναι ώρα να πάμε για ύπνο, Πες. Θα τις βγάλεις? Βγάλω. Γυρίζει το κεφάλι μου. Σε λίγο θα σε πάρει ο ύπνος. Τελικά δεν έχεις βρώμικο μυαλό.
Δεν πρόλαβα να εκδηλωθώ ακόμα γι' αυτό. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Έλα, ξύπνα, τεμπέλη. Τι, έχεις πυρετό?
Ναι, έλα, μπαμπά. Εγώ είμαι. Φλόρα, κορίτσι μου, είσαι καλά? Εγώ μια χαρά. Ο απαγωγέας μου αρρώστησε. Ποιος άρρωσε? Δεν καταλαβαίνω. Τι είναι αυτά που μου λες? Μπαμπά, με απήγαγε κάποιος νεαρός. Με τη θέλησή σου. Όχι. Και τώρα του ξεφύγες? Αρρώστησε και ψάχνω να του βρω φάρμακα. Είναι δίπλα σου τώρα? Όχι, είναι 4 στο σπίτι, ψήνεται από τον πυρετό. Δηλαδή είσαι ελεύθερη? Ναι. Ωραία, σε πόση ώρα θα έρθεις? Δεν θα έρθω, μπαμπά. Πρέπει να τον φροντίσω, δεν μπορώ να τον αφήσω έτσι το φουκαρά. Για στάσου, είσαι σίγουρη πως σε απήγαγε χωρίς τη θέλησή σου? Ναι, δεν μπορώ να σου το εξηγήσω τώρα. Πάντως μη φοβάσαι, δεν πρόκειται να μου κάνει κακό. Κατάλαβα. Και στον άλλον τι θες να πω? Πες του... πώς θα γυρίσω κάποια μέρα. Εντάξει, παπά. Λοιπόν, άντε, γεια σας, θα τα ξαναπούμε αύριο, Φιλάκια. Έλα, σήκω να πάρεις μια σπίτι. Ξύπνα, βρε, έλα. Θα πάρω και το νεράκι. Έτσι, μπράβο. Κράτα το, μπορείς να το κρατήσεις? Έτσι. Κοιμήσου τώρα. Κοιμήσου τώρα να πάω να σου φτιάξω μια σου πίτσα, Σε ευχαριστώ. Πήγες στο χωριό? Ναι, πήγα να τηλεφωνήσω στο γέρο μου να μην ανησυχεί. Γιατί δεν έφυγες? Έλα, κοιμήσου τώρα. Θα τα πούμε αργότερα αυτά. Έλα. Σε λίγο θα συνέλθεις. Τώρα θα σου πάρω και καθαρά σεντόνια να ξαπλώσεις εδώ, Πού τα βρήκες? Στο χωριό. Αισθάνεσαι καλύτερα? Λίγο. Έλα, τώρα θα με βοηθήσεις όμως, έτσι. Μπορούσα να σε σηκώσω, Ζαλίζεσαι καθόλου? Ναι, πολύ. Έλα, ξάπλωσε.
Λοιπόν, θα έρθω σε λίγο, έτσι. Περίμενε. Μια χαρά είσαι. Ναι. Τι μυρίζει? Μάντεψε. Κοτόπουλο. Θα αργήσει να ετοιμαστεί? Α, δεν ξέρω. Να σου πω την αλήθεια, πρώτη φορά μαγειρεύω. Πρώτη φορά μαγειρεύεις? Όχ. Τι? Πρόκειται μην βάλεις πολύ αλάτι. Για να σου πω, ξέρεις κάτι, είσαι πολύ περίεργος. Δεν φτάνει που... Εντάξει, εντάξει. Ό,τι και να φάξεις θα το φάμε. Εντάξει. Κύριε Γεωργιάδη, νομίζω ότι θα έπρεπε να μου είχε τηλεφωνήσει. Δεν ξέρω τι να πω στον πατέρα μου. Δίκιο έχεις, αλλά και η Φλόρα έχει δίκιο. Άλλωστε, πού να το φανταζότανε πως θα αρρωστήσει. Αυτό δεν νομίζω ότι την εμποδίζει να με πάρει το τηλέφωνο. Οι γυναίκες είναι περίεργες. Θα τις μάθεις και εσύ με τον καιρό. Άλλωστε, όταν πρόκειται να πάρουν κάποια σοβαρή απόφαση, πάντα κάτι παθαίνουν, εξαφανίζονται, αρρωσταίνουν. Έλα, μην ανησυχείς. Αύριο θα ξέρουμε κάτι θετικό. Το ελπίζω. Νιώθω καλύτερα τώρα. Αν δεν ξανακάνεις πυρετό, αύριο θα σε περδίκια. Περδίκι. Και εσύ μετά φεύγεις. Πού να πάω? Σπίτι σου. Σπίτι μου. Και αυτή απ' έξω? Είναι κανείς απ' έξω? Όχι. Εσύ δεν έλεγες ότι σε παρακολουθούν και ότι σε κυνηγάνε κάποιοι? Έχεις δίκιο. Έλα, τώρα πιάσε σου πας, θα κρυώσει. Τι έγινε? Τους πιάσανε! Τι έπαθες? Αύριο θα φύγεις. Έλα τώρα άστα αυτά. Φίλησέ με.
στο YouTube. Παιδί μου, είσαι θησαυρός. Πρώτη φορά με περιποιείται κάποιος έτσι. Κι εγώ πρώτη φορά περιποιούμε κάποιον. Και μαγείρεψες πρώτη φορά, Πολλά πράγματα έκανα πρώτη φορά. Πρώτη και τελευταία. Μαζί σου που έμπλεξα δεν ξέρω. Αλλά πιες τον καφέ σου τώρα, θα κρυώσει. Ναι, αλλά γεια σου, μπαμπά. Καλά είμαι, μια χαρά. Και από απογείας μου καλά είμαι. Δεν μου λες, κοριτσάκι μου, έχεις τρελαθεί τελείως. Μπορεί. Με τον αραβόνα τι θα γίνει? Ποιον αραβόνα? Με το δικό σου αραβόνα. Τι θες να πεις με το δικό μου αραβόνα, τι θα γίνει? Α, τον αραβόνα. Τι να σου πω τώρα. Κι εγώ δεν ξέρω τώρα, δηλαδή, τι να σου πω. Μα πρέπει να πω κάτι στον πατέρα του Θεόφιλου. Έχουμε εκτεθεί ανεπανόρθωτα απέναντί του. Πρέπει να του δώσω μια ημερομηνία. Διαφορετικά να σταματήσει αυτή η ιστορία. Πες του για το Σάββατο. Ναι. Ωραία, εντάξει, άντε, γεια σου, μπαμπά, σε αφήνω. Γεια. Θέλεις να ανέβεις επάνω? Αν ανέβω δεν πρόκειται να φύγω. Γεια σου. Γεια σου. Αγαπητέ μου, τους βλέπω και τους χαίρομαι. Θα γίνω πολύ για το ζευγάρι. Δεν ελπίζω. Ο Θεόφιλος έχει πολύ ευτυχισμό. Μπορεί να κάνει τη φλόρα ευτυχισμένη. Δεν ελπίζω γι' αυτό.
Όλοι στον κύκλο μας είχαν αρχίσει να αμφισβητούν τη σχέση μας. Νομίζω ότι σήμερα τους δώσαμε ένα ηχηρό χαστού. Χαστούκαρο, παιδί μου. Πώς το είπες? Χαστούκαρο. Πολύ καλό αυτό, το σημειώνω. Όχι να το σημειώσεις, να το γράψεις. Ξέρεις που, Πού? Θερμά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα. Μα γιατί μας φέρει τόσο νωρίς? Έχουμε να κλείσει το πρωί, αγάπη μου. Α, πού πάτε? Καλό ταξίδι. Γεια σας. Τι έπαθες? Μα δεν κατάλαβες το χέρι της ήταν ιδρωμένο. Δεν αντέχω τα ιδρωμένα χέρια. Μπορεί να είδες μόλις άγγιξε. Λες, πάντως δεν αγένει εκ μέρους της. Σε πάρω μετά με ιδρωμένα χέρια. Η κυρία Φλόρα, ένας κύριος σας ζητάει. Ωραία, δώστε να περάσει. Μα δεν είναι του κύκλου σας. Άντε από εδώ που μου πείτε εμένα δεν είναι του κύκλου μας. Φλόρα! Φλόρε. Κώστα. Δεν με περίμενες, Ούτε κι εγώ το περίμενα από τον εαυτό μου. Η αλήθεια είναι πως τα ήρθα λίγο και πέρασα έτσι να ρίξω μια ματιά, να δω τον Τιβέριο. Είσαι μεθυσμένος. Ναι, όχι, λίγο ζαλισμένος είμαι. Εσύ δεν μου πεις να έρθω στους Αραγώνες, θυμάσαι? Ναι, το θυμάμαι. Τι θέλεις τώρα? Ξέρεις τι θέλω. Θέλω να δω τον Τιβέριο. Είσαι σίγουρος? Πώς να σε εκθέσω? Μη γίνεσαι ανόητος. Τέλος πάντων, θέλεις να τον δεις? Έλα, πάμε μέσα. Πού μέσα? Στο σαλόνι. Και τι θα πεις? Αυτός είναι δικός μου λογαριασμός. Έλα, πάμε. Όχι, άσε μη σου δημιουργήσω καμία κατάσταση. Είπα πάμε. Πάμε. Με συγχωρείτε λίγο, πατέρα, να σου συστήσω ένα παιδικό μου φίλο που ήρθε από την Αφρική. Ο Κώστας ο Διαμαντόπουλος. Κώστα, ο πατέρας μου. Χάρηκα πάρα πολύ. Χαίρομαι κι εγώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε, παιδί μου, μήπως ειδικεύεσαι σε απαγωγές? Λίγο. Δεν έπρεπε να έχεις έρθει εδώ, δεν έπρεπε. Δεν μπόρεσα να τα αποφύγω. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Ναι, ήταν πάρα πολύ ωραίος ο γάμος. Η υγεία των νεονύμφων. Παιδιά, να σε έτσι. Τώρα, τι να σου πω. Πώς είσαι έτσι, είναι Είστε καλό. το ωραίο και το γελάει. Κώστα, να σου συστήσω τον Θεόφιλο, μνηστήρας μου. Τιβέρια, τυφεράκια. Τσόπλος παρακαλώ. Τυφεράκια, τυφεράκια. Πολύ ωραίο παιδί, η Φλόρα, Σας παρακαλώ κύριε, τι κοιότηση είναι αυτή? Πάντως μεταξύ μας Τιβέρια δεν είναι δαχτυλόφτα, δεν είναι χέρια. Σήμερα που αραγωνιάζεσαι κιόλας. Μα είναι χέρια! Χέρια, σειρά! Όχι, σας παρακαλώ κύριε, Φλόρα, δεν έχετε τώρα έξω μέσα, δεν θα σημαίνει. Μα κύριε Γιώργο, τι Δεν ξέρω, έτσι μου έρχεται. Σε παρακαλώ, Κώστα, πήγαινε. Πάω για να μην γίνουμε σοου εδώ. Σε παρακαλώ, παιδί μου. Φλόρα, τι κατάσταση είναι αυτή? Είσαι απαράδεκτος. Φλόρε. Ναι, Φλόρε, θέλω να πω, Θεόφιλε, μην ανησυχείς. Θα γυρίσει πάλι, Φλόρε. Θεόφιλε, στην υγειά σας. Γεια σας, ναι. Γενικώς καλά.
άκουσα και το σπίτι ήταν κάτω. Δεν είναι να σε αφήνω μόνος σου. Δεν περίμενα να έρθεις. Τόσο μυαλό έχει.